Ήταν μια πάσα του Κασάπη και είχα κάνει εγώ κάποια κίνηση προς το κέντρο του γηπέδου και είχα στρώσει την μπάλα στο Κεσπάγια που στην είχε αυτός προχώρησε μόνος του και πέτυχε τον γκολ. Και αυτό ήταν πολύ, πολύ μεγάλη νίκη. Βέβαια εκείνη τη χρονιά δεν είχαμε πάει, η πορεία μας δεν ήταν τόσο καλή. Αλλά μια νίκη επί του Ολυμπιακού είναι πάντα μια μεγάλη νίκη που μένει. Είχε προηγηθεί ένα ντέρμπι στη Φιλαδέλφια με τον Παναθηναϊκό. Ναι, και το είχαμε χάσει. Και είχαμε πάει στο Καραϊσκάκι και πήραμε μια νίκη που θυμάμαι και εκείνο το διάστημα ήταν πολύ, πολύ σημαντική. Ήταν τότε που η ομάδα πήγαινε καλά. Στην Ευρώπη, ναι. Και στο πρωτάθλημα λίγο δυσκολεύτηκε. Όλη τη βδομάδα πριν από τα ντέρμπι, εγώ θυμάμαι όταν είχα πρωτοέρθει από τον Ηρακλή, μου λέγανε άμα βάλεις γκολ με Ολυμπιακό Παναθηναϊκό θα γίνεις εγώ κατά κάποιο τρόπο ο ήρωας. Και κάπου έβλεπα και τους συμπαίκτες μου που αγχωνόταν, παθιαζόταν λίγο παραπάνω και αυτά και κάπου και εγώ είχα μπει στο ρυθμό. Και έλεγα ότι τελείωσε αυτό το ντέρμπι είναι, είναι για μας, ας πούμε, για τους παίκτες, γιατί ξέραμε ακριβώς τι σημασία έχουν για τον κόσμο. Σκεφτόμαστε ότι άμα κερδίσουμε μετά ο κόσμος την επόμενη μέρα ή αμέσως μετά το παιχνίδι θα ήταν χαρούμενος. Αυτό μόνο και μόνο εμάς μας... Δεν σας άγχωνε, δηλαδή μας άγχωνε, να σου πω την αλήθεια, αλλά σκεφτόμασταν μετά ότι πώς θα ήταν ο κόσμος μετά, ότι θα έφυγε από το γήπεδο θα ήταν χαρούμενος. Αυτό μας έδινε την περισσότερη ικανοποίηση. Εντάξει, ντέρμπι και χωρίς άγχος νομίζω ότι δεν υπάρχει πουθενά. Απλά πώς δεν λειτουργεί αρνητικά αυτό, λέω. Κοίταξε, είναι και η ψυχολογία καμιά φορά. Σε μερικούς άλλους μπορεί να τους αγχώνει και αυτό να τους δένει τα πόδια και να μπορούν να αποδώσουν αυτό που ξέρουν. Είναι μερικοί άλλοι που αυτό το πράγμα ζουν για αυτή τη στιγμή, ας πούμε, για αυτό το ντέρμπι. Εγώ θυμάμαι ότι πάντα μου άρεσε, ας πούμε, στα ντέρμπι να δίνω το καλύτερο μου εαυτό. Δηλαδή τα περίμενα πώς και πώς. Γιατί όλη αυτή η ατμόσφαιρα με τον κόσμο, ο αντίπαλος που ήταν κατά κάποιο τρόπο εισάξιος, όλο αυτό ήταν παραπάνω δέλεαρ για μένα και νομίζω ότι τις περισσότερες φορές τα κατάφερα. Αυτό και πάλι είχε αποβληθεί παίχτης μας. Δύο παίχτες, ναι. Θυμάσαι ποιοι? Το νέο, ο Μανολάς ήταν ο ένας και ο Κωστένογλου, ναι. Και θυμάμαι εκείνο το παιχνίδι καλά και εκείνο ήταν 3-0, θυμάμαι στο 50. Στο 47. Ναι, στο 47. Και αμέσως μετά αποβάλλεται παίχτης. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα. Εκείνο το παιχνίδι, άμα τελειώνουμε με 11, πόσα γκολ θα είχαμε πετύχει. Και εκείνο ήταν πολύ καλό παιχνίδι. Γιατί ο Ολυμπιακός έπαιζε στο Καραϊσκάκι και κάτι έγινε και παίξαμε, δεν θυμάμαι τον λόγο, και παίξαμε στο Ολυμπιακό στάδιο. Και εμείς με το που είδαμε καλό γήπεδο, λέμε τώρα εδώ είμαστε. Και παίξαμε πολύ καλή μπάλα. Ναι, ήταν από τα καλά παιχνίδια. Πόσο σας ανεβάζει τότε μετά από εκείνο το παιχνίδι? Είχε βγει ο Γιώργος Σιδέρης και έλεγε πάλι καλά που τους απέβαλαν δύο παίχτες και πάλι φάσεις δημιούργησαν, αλλά τουλάχιστον σταμάτησαν στα 3. Πόσο σας ανεβάζει όλο αυτό, δηλαδή αυτή η έμεση παραδοχή ότι είστε οι καλύτεροι? Ναι, μας ανεβάζει πάρα πολύ. Το γεγονός ότι το λέει και κάποιος σε εισαγωγικά αντίπαλος και φίλαθλος του ποδοσφαίρου είναι πολύ τιμητικό για μας. Καλό ήταν ότι εμείς ήμασταν πάντα προσγειωμένοι. Δηλαδή δεν πετούσαμε ποτέ στα σύννεφα, ούτε μετά από νίκες. Θυμάμαι ότι πετυχαίναμε νίκες επί του Ολυμπιακού, επί του Παναθηναϊκού και ήμασταν πάντα... Περιμέναμε, ας πούμε, το επόμενο παιχνίδι που μπορεί να ήταν με μια μικρή ομάδα μέσα στη Φιλαδέλφια. Και αυτό ήταν ένα από τα σημεία, ένα σημείο που χαρακτήριζε εκείνη την ομάδα. Στη Λεωφόρο Συγκρού ξαφνικά ήρθε μια τεράστια πέτρα και ευτυχώς δηλαδή δεν υπήρξαν και τραυματίες, γιατί έτυχε να είναι σε σημείο που δεν υπήρχε κάποιος καθισμένος σε εκείνο το σημείο του τζαμιού. Και νομίζω ότι δημιουργήθηκε προς στιγμή ένας εκνευρισμός αλλά εντάξει, αυτό μπορώ να πω ότι για κάποια στιγμή υπήρχε ένας εκνευρισμός, αλλά μετά μας πείσμωσε αυτό το γεγονός. Και νομίζω ότι μπήκαμε πιο αποφασισμένοι μέσα στο παιχνίδι. Εντάξει, βέβαια αισθανόμαστε ότι είχαμε καλύτερη ομάδα από τον Ολυμπιακό και κάπου δεν φοβηθήκαμε σε κανένα σημείο, ούτε πριν το παιχνίδι ούτε κατά τη διάρκεια. Γιατί θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι σε εκείνο το παιχνίδι, βέβαια, εντάξει, πετύχαμε ένα γκολ, είχαμε κάποιες ευκαιρίες, αλλά ουσιαστικά ο Ολυμπιακός δεν μας απείλησε καθόλου και νομίζω ότι πετύχαμε μια πανάξια πρόκριση. Ψυχολογικά τότε
με όλα αυτά τα πράγματα, δηλαδή τις πέτρες που έρχονται, θυμάμαι ότι με το που βγήκε η ομάδα για ζέσταμα πετάγανε κάτι. Φωτοβολίδες, ναι, και αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, γιατί Ναι. προσπαθούσαμε να αποφύγουμε τις φωτοβολίδες με το πιστόλι, αυτές τις επικίνδυνες. Υπήρχε κάποιος ποδοσφαιριστής που ο Στέλιος, ίσως ο Μανολάς, που να βγήκε μπροστά, γιατί θυμάμαι ήταν και κάποιες αφήσεις τότε με το Μανολά που του έλεγε από πού θα φύγεις, δηλαδή όχι αθλητικό πνεύμα. Ναι, ναι. Εντάξει, δεν νομίζω ότι από τη στιγμή που μπαίναμε στο γήπεδο, όπως είπα και πριν, πιζόμαμε ακόμα περισσότερο. Βέβαια, είχαμε και τη βοήθεια του κόσμου μας, που μας συμπαραστεκόταν σε κάθε παιχνίδι, και ιδιαίτερα και σε εκείνο το παιχνίδι θυμάμαι ότι υπήρχε μια σιγουριά και από την πλευρά του κόσμου ότι θα πάρουμε εμείς οπωσδήποτε την πρόκριση. Αλλά βέβαια και ήταν δύο ηγετικές φυσιογνωμίες εκείνη την εποχή, και ο Τόνι Σαβεύσκι και ο Στέλιος Μανολάς, που νομίζω ότι μας παρέσυραν με το δικό τους τρόπο να είμαστε κι εμείς όπως ήταν αυτοί, με το ίδιο πάθος και την ίδια θέληση να κερδίσουμε όχι μόνο και το παιχνίδι, αλλά και κάθε παιχνίδι. Πανηγυρίζουμε την πρόκριση αυτή, αλλά στο κύπελο, αν και συμμετέχουμε για 4η φορά στο τελικό, δεν έχουμε κερδίσει ακόμη τίποτε. Θα πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια, ώστε αυτή η προσπάθεια που κάναμε σήμερα, η προσπάθεια που θα κάνουμε στο τελικό, να στεφθεί με επιτυχία, αν θέλουμε να είμαστε ευχαριστημένοι κερδίζοντας το κύπελο. Πού νομίζετε ότι κρύβει ο αγώνας? Πιστεύω ότι ήμασταν πολύ πειθαρχημένοι μες στο γήπεδο. Είχαμε αυτοεπίθεση. Το ότι είχαμε τη νίκη του πρώτου παιχνιδιού ήταν πολύ σημαντικό για μας. Και με τον τρόπο που παίξαμε δεν δώσαμε χώρο στον Ολυμπιακό να μας δημιουργήσει τα προβλήματα. Παράδειγμα, λέει, να το καταλάβουμε πιο καλά αυτό. Δηλαδή, ο Τόνι, ο Στέλιος, τι ήταν αυτό που σας έλεγε, ίσως? Ήταν με τη συμπεριφορά τους. Καταρχήν, εγώ θυμάμαι ότι ερχόταν, ειδικά ο Στέλιος, 2 ώρες πριν την προπόνηση. Δηλαδή, θυμάμαι ήταν κάποιας ηλικίας όταν είχα έρθει εγώ στην ΑΕΚ, δηλαδή δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά πρέπει να έχει περάσει τα 30, και είχε τον ίδιο πάθος και την ίδια θέληση, όπως μου λέγανε και τα άλλα παιδιά που είχε όταν είχε πρωτοξεκινήσει. Και αυτό τον έκανε να ξεχωρίζει. Χώρια βέβαια και το πάθος και τη θέληση που είχε σε κάθε παιχνίδι να αποδείξει ότι δεν είχε τελειώσει ποδοσφαιρικά, ότι είχε ακόμα να δώσει το ποδόσφαιρο και ότι ήθελε να ήταν πάντα αυτό που λέμε το νούμερο 1. Όπως βέβαια και ο Τόνι Σαβεύσκι. Το γεγονός ότι η ομάδα σε εκείνα τα παιχνίδια με τον Ολυμπιακό εκείνα τα χρόνια τελείωνε με παίχτη λιγότερο, πού βρίσκατε τη δύναμη και το ξεπερνάγατε? Κοίταξε, όπως σου είπα και πριν, ήταν το θέμα ότι πιστεύουμε ότι είχαμε την καλύτερη ομάδα. Δηλαδή και οι παίχτες, επειδή είχαμε αγωνιστεί και μερικά χρόνια πριν και ήμασταν μαζί, ξέραμε περίπου τις δυνατότητές μας. Και αντλούσαμε μια δύναμη και από τον κόσμο, και ότι πάντα περιμέναμε ότι, όπως είπες και εσύ, θα διηγηθούμε κάποια στιγμή, και κάπου το είχαμε συνηθίσει, ας πούμε την αλήθεια. Και το ξεπερνούσαμε, ναι, μέσα από την προσπάθεια που γινόταν στον αγωνιστικό χώρο.